τραπέζι γίνομαι φαντημένη στα λευκά. Φωτογραφίες δείχνει σαν στάρ του σινεμά. Στα θέατρα γυρίζει και ψάχνει για δουλειά. Μα στην κακουργαθήνα δεν βρίσκει πουθενά. Μα στην κακουργαθήνα δεν βρίσκει πουθενά. Στα θέατρα γυρίζει και ψάχνει για δουλειά. Της προτείνα να γίνει του τσακαλού καρφί. Μα εκείνη λέει όχι με βρότερη φωνή. Μα εκείνη λέει όχι με βρότερη φωνή. Της προτείνα